Ακολουθεί podcast από το GRD Listen. Γεια σας αγαπημένοι ακροατές, είμαι ο Αριστίδης Πατρινός, διαιτολόγος διατροφολόγος και σας καλωσορίζω στην εκπομπή «Κάνε μια παύση». Το podcast αυτό δημιουργήθηκε προκειμένου να σας δώσει έγκυρες επιστημονικές γνώσεις και απλά καθημερινά εργαλεία με σκοπό να προάγετε την υγεία σας συνολικά. Ζούμε σε μια εποχή που όλα τρέχουν γύρω μας και περισσότερο από ποτέ έχουμε την ανάγκη να κάνουμε μια παύση, να πάρουμε λίγο το χρόνο μας και να δούμε πώς θα διαχειριστούμε τα ζητήματα που μας απασχολούν. Κάθε φορά θα έχουμε στην παρέα μας ένα καλεσμένο που θα είναι ειδικός στο θέμα που θα αναπτύσσουμε. Ο σκοπός είναι μέσα από μια χαλαρή και όμορφη συζήτηση να εκπαιδευτούμε και να κινητοποιηθούμε προκειμένου να βελτιώσουμε τη συνολική μας υγεία και να κάνουμε τη ζωή μας ποιοτική. Εξάλλου, όπως μου αρέσει να τονίζω, η υγεία είναι στα χέρια μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια έννοια που ακούγεται πολύ στις μέρες μας, την αυτοφροντίδα. Πιο συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για την αυτοφροντίδα στον αθλητισμό. Η φροντίδα και ο αθλητισμός ακούγονται σαν δύο αντικρουόμενες έννοιες. Σήμερα έχουμε κοντά μας την Φρόσο Μίτσιου, που είναι ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια και αθλητική ψυχολόγος, συγγραφέας του βιβλίου «Μικρές φροντίδες», και ο σκοπός της συνάντησής μας είναι να δημιουργήσουμε μια γέφυρα μεταξύ αυτοφροντίδας και αθλητισμού. Φυσικά, ακόμα και αν δεν είστε αθλητές, αλλά είστε άνθρωποι σκληρά εργαζόμενοι ή άνθρωποι που επιτελείτε πολλαπλούς αντικρουόμενους ρόλους μέσα στη μέρα σας, σίγουρα θα πάρετε αρκετά πράγματα από τη συζήτησή μας. Καλώς ήρθες, Φρόσο. Χαίρομαι πολύ που είμαι μαζί σας και το έθεσες έτσι πολύ ωραία, ότι στην ουσία με κάποιο τρόπο είμαστε όλοι αθλητές, απλά σε ένα διαφορετικό στίβο μάχης. Και εμείς σήμερα εδώ πέρα θα δούμε ή ίσως θα μάθουμε λίγο διαφορετικά, θα ξανασυστηθούμε με αυτό που είπες, την αυτοφροντίδα ή αλλιώς στο αγγλικά το self-care, και θα δούμε πώς όλο αυτό μπορεί όχι απλά να μας αφήσει εκεί πέρα που είμαστε γειωμένοι, αλλά να μας απογειώσει και να πάμε να ζήσουμε πολύ πιο όμορφα την καθημερινότητά μας. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας. Ωραία. Και ελπίζω όσοι μας ακούσουν να μπορέσουν να πάρουν ό,τι τους χρειάζεται. Και εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα. Φρόσο, μαζί έχουμε ξανασυναντηθεί σε ομιλίες, τα έφερε έτσι η ζωή. Είδαμε ότι υπάρχει μια σύμπνοια μεταξύ μας και σήμερα τα λέμε και σε podcast. Και είναι πολύ ωραίο, ξέρεις, που και εσύ και με όλες τις δράσεις σου που είσαι αρκετά ευαισθητοποιημένος, που κάνεις τόσο όμορφα πράγματα, είσαι σε ένα τέτοιο χώρο, να ανοίξεις λίγο τους ορίζοντες και να μας βοηθήσεις να δούμε τη διατροφή με άλλα μάτια. Ωραία, χαίρομαι. Ήθελα να σε ρωτήσω αρχικά, η αθλητική ψυχολογία έχει θέση στο σύγχρονο αθλητισμό? Δηλαδή, πολλές φορές ακούμε ότι ένας αθλητής τραυματίστηκε, ας πούμε, στο πόδι του, ας πούμε, ή είχε κάποιο τραυματισμό. Υπάρχει απευθείας κάποιος φυσιοθεραπευτής, υπάρχει ιατρική ομάδα. Τι γίνεται όμως όταν ένας αθλητής είναι τραυματισμένος σε ψυχικό επίπεδο? Υπάρχει ο αθλητικός ψυχολόγος στην πράξη, σε ομάδες, ή υπάρχουν αθλητές που απευθύνονται σε αθλητικούς ψυχολόγους? Τι ωραίο ερώτημα, κάνεις πολύ ωραία έτσι έναρξη αυτής εδώ της δικής μας συζήτησης. Θα μου επιτρέψεις όμως να σου πω κάτι για την αθλητική ψυχολογία, έτσι ώστε να εξοικειωθούν και λίγο και όσοι μας ακούνε. Ας πούμε λοιπόν ότι η αθλητική ψυχολογία είναι αυτός ο κλάδος της ψυχολογίας που συνδέεται με τον αθλητισμό και τον πρωταθλητισμό και στοχεύει στην ψυχική ενδυνάμωση. Αν λίγο το φέρουμε στο μυαλό μας, και όσοι είναι στο χώρο του αθλητισμού ξέρουν ότι ένα μεγάλο κομμάτι είναι η φυσική προπόνηση, είναι από καλύτερα η προπόνηση φυσικής κατάστασης, που έχει να κάνει με τη φυσική κατάσταση και τα τεχνικοτακτικά κομμάτια. Και το άλλο κομμάτι, εδώ που έρχεται η αθλητική ψυχολογία, είναι το mental training. Έχει να κάνει με την ψυχική ενδυνάμωση. Ή αν θέλεις έτσι να δώσουμε γρήγορες ιδέες, έχει να κάνει με τη ρύθμιση των συναισθημάτων, όπως είναι το άγχος πριν τον αγώνα, όπως είναι η διαχείριση του θυμού, η διαχείριση της έντασης στα τελευταία έτσι λεπτά ή δευτερόλεπτα ενός αγώνα. Μπορεί να έχει να κάνει με τη διαχείριση συγκρούσεων. Όποιος δηλαδή θέλει να δουλέψει το κομμάτι της αθλητικής ψυχολογίας, μπορεί να είναι βέβαια είτε ένας αθλητής μεμονωμένα, που μπορεί να έρθει στο γραφείο ενός αθλητικού ψυχολόγου, είτε να γίνει στα πλαίσια μιας ακαδημίας ή μιας ομάδας. Αυτό μπορεί να εφαρμοστεί και στους αθλητές και στους γονείς και στους προπονητές. Οπότε λοιπόν είναι αυτό που είπα και πριν, η ρύθμιση των συναισθημάτων, η διαχείριση των συγκρούσεων, μπορεί να είναι η ενδυνάμωση της αυτοπεποίθησης, από τα πολύ σημαντικά κομμάτια τα οποία ζητάνε μέσα από την αθλητική ψυχολογία.
και ένα εύρος άλλων ζητημάτων, όπως και η διαχείριση του τραυματισμού και όλων των ψυχολογικών επιπτώσεων. Οπότε, αφού βάλαμε έτσι μια ωραία παρένθεση και με κάποιο τρόπο σας σύστησα λίγο στο δικό μας χώρο της αθλητικής ψυχολογίας, ας έρθω λοιπόν να βάλω τα πρώτα μας εδώ πέρα λόγια γύρω από αυτό. Η αλήθεια είναι ότι η αθλητική ψυχολογία, να πω καλύτερα, γενικότερα είναι μια έννοια που ίσως πολλοί δεν την έχουν ξεκάθαρη. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές οργανώσεις, υπάρχουν πάρα πολλοί αθλητικοί σύλλογοι και ομάδες που ενώ παρουσιάζουν και λένε, έχετε ακούσει για παράδειγμα στην τηλεόραση, όταν υπάρχει μια ανταπόκριση, ένα ρεπορτάζ, εκείνη την ώρα μιλάνε και λένε, αχ, αυτός ο παίκτης δεν έχει καθόλου καλή ψυχολογία σήμερα, ή τελειώνει ένας αγώνας και λένε, η ψυχολογία ήταν τόσο χάλια που δεν μπόρεσε να δώσει τον καλύτερό του εαυτό. Ενώ λοιπόν δίνουν σημασία στην ψυχολογία, στην πραγματικότητα όμως δεν ξέρουν πώς να την ενσωματώσουν μέσα στην ομάδα. Τώρα τα τελευταία χρόνια έχει γίνει σίγουρα μια μεγάλη έτσι αλλαγή και όλο και περισσότεροι ψυχολόγοι εντάσσονται στο δυναμικό μιας ομάδας, είτε είναι σε επίπεδο ακαδημιών είτε είναι σε επίπεδο ομάδων. Ευελπιστώ ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι πολύ πιο οργανωμένη όλη αυτή εδώ η κίνηση, αλλά τουλάχιστον για τώρα είμαστε ευχαριστημένοι στο επίπεδο που είναι. Όμως, αν δούμε και λίγο τα social media, αν δούμε και λίγο γενικά τον τρόπο που παρουσιάζεται το κομμάτι της ψυχολογίας, θα δεις ότι αν για παράδειγμα υπάρχει ένας αθλητής που έχει υποστεί τραυματισμό, πώς το παρουσιάζουμε εκεί πέρα έξω, αν έχει ανάγκη από να του φροντίσουμε την ψυχολογία. Τι λέμε για παράδειγμα εύκολα, έχεις ακούσει που λένε έχει χτυπήσει ή έχει πάθει χιαστό και θα χρειαστεί να μείνει απ' έξω και να ασχοληθεί ο γιατρός, το ιατρικό team με φυσιοθεραπείες και όλα αυτά. Έχουμε ακούσει αλήθεια να πει κάποιος αντίστοιχα ότι αυτός ο άνθρωπος έχει ανάγκη να φροντιστεί και η ψυχή του? Πουθενά. Πραγματικά πουθενά. Αντίστοιχα, έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές που λέει κάποιος, ένας αθλητικός δημοσιογράφος, ή βγαίνει κάποιες φορές κάποιος από το team και λέει ο τάδε αθλητής ή η αθλήτρια φαίνεται από ιατρικές εξετάσεις ότι χρειάζεται να μείνει εκτός για κάποιο διάστημα για να προστατευτεί και να μπορεί μετά μέσα να μπει πολύ πιο δυναμικά. Και θα κάνω την ίδια ερώτηση. Έχουμε ακούσει κάτι αντίστοιχο για αυτό το ψυχικό τραύμα? Δηλαδή να βγει κάποιος και να μας πει ότι φαίνεται ότι αυτός ο αθλητής ή η αθλήτρια έχει κουραστεί αρκετά ψυχικά, έχει επιβαρυνθεί πολύ ψυχικά αυτό το διάστημα και επιλέγουμε προληπτικά να του δώσουμε χώρο και χρόνο έτσι ώστε μετά να επανέλθει. Τι λες, το έχεις ακούσει? Προσωπικά όχι, και νομίζω ότι η δικιά μου αντίληψη με έχει οδηγήσει στο ότι οι αθλητές στίβονται κατά τη διάρκεια της καριέρας τους, που είναι και φυσικά σύντομη καριέρα, γιατί κάνουν κάποια χρόνια μέχρι να μπορέσουν να αναγνωριστούν και να παίξουν σε ένα υψηλό επίπεδο, και αυτό μπορεί να κρατήσει για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Φαντάζομαι γύρω στα 10-15 χρόνια, κάπου εκεί να είναι ο μέσος όρος. Οπότε ένας χρόνος, 6 μήνες για έναν αθλητή, φαντάζομαι ότι αντιλαμβάνεται αυτό το χρόνο σε ένα τεράστιο χρονικό διάστημα που τον πηγαίνει πίσω στους προσωπικούς του στόχους, αλλά πόσο μάλλον ανήκει σε μια ομάδα που έχει επενδύσει πάρα πολλά χρήματα σε αυτόν τον αθλητή, γιατί ας μην κρυβόμαστε, πίσω από τον αθλητισμό υπάρχει πάρα πολύ το κομμάτι του χρήματος, ότι θέλει με κάθε τρόπο να συνεχίσει αυτός ο αθλητής να είναι entertainer, να μας ψυχαγωγεί. Και δίνεις μια πολύ ωραία πάσα. Δίνεις πολύ ωραία πάσα σε αυτό, γιατί θα σου πω το εξής. Έχουμε και πολλές προσδοκίες από τους αθλητές και από τους προπονητές, αλλά αυτό θα το αφήσουμε λίγο αργότερα στην κουβέντα μας. Έχουμε λοιπόν προσδοκίες από τους αθλητές, ιδίως στο επίπεδο του πρωταθλητισμού, και πολλοί από αυτούς, τουλάχιστον και όσους εγώ έχω και τους βλέπω έτσι στο επίπεδο της αθλητικής ψυχολογίας, που μου λένε ότι δεν θέλω να μιλήσω ανοιχτά για αυτό που περνάω, δεν θέλω να ξέρει κάποιος ότι έρχομαι σε ψυχόλογο, γιατί φοβάμαι ότι ο coach ή ο προπονητής, ανάλογα το άθλημα που θα είναι, θα με έχει απ' έξω. Θα με αφήσει στον πάγκο, ή φοβάμαι τι θα σκεφτεί μετά για μένα. Τι θα πει ο κόσμος για μένα, τι θα ανεβάσουν στα social media. Σαν αδυναμία, κατά κάποιο τρόπο. Μπράβο. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο εμπόδιο, και γι' αυτό είμαι εδώ σήμερα και χάρηκα πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση και την αποδέχτηκα με μεγάλη χαρά, για να μπορέσουμε λίγο να βγάλουμε αυτό το στίγμα της ψυχικής υγείας. Γιατί με κάποιο τρόπο το λέμε και πολλές φορές έτσι σαν σλόγαν, ότι δεν υπάρχει υγεία
χωρίς την ψυχική υγεία. Πραγματικά. Έτσι και εδώ, όταν ένας αθλητής παίρνει αυτά τα μηνύματα ότι δεν μπορεί να λειτουργήσει, δεν μπορεί να αισθάνεται παραγωγικός αν δεν έχει τη δύναμη να το περάσει μόνος του, καταλαβαίνεις ότι είναι ένα στερεότυπο που δεν θα μιλήσει εύκολα ο άλλος. Και είσαι κι εσύ πολύ έτσι ενημερωμένος σε όλο αυτό και βλέπεις σίγουρα ότι δεν έχουμε μάθει να μιλάμε. Δεν έχουμε μάθει να τα μοιραζόμαστε, έχουμε μάθει να τα καταπίνουμε. Ξέρεις πολύ καλά έναν τρόπο που είναι το συναισθηματικό φαγητό. Ακριβώς. Πολλοί αθλητές και ιδίως μετά από τραυματισμούς ή γενικά στην καθημερινότητά τους καταπίνουν αυτά που αισθάνονται ή αυτά που βιώνουν πολλές φορές μέσω του συναισθηματικού φαγητού και έτσι δεν μπορούν εύκολα να τα επεξεργαστούν. Οπότε παραμένει με κάποιο τρόπο ένα ταμπού όλο αυτό, γιατί ακριβώς υπάρχουν αυτά τα κουτάκια στο μυαλό μας. Και γι' αυτό και θα μου άρεσε και από εδώ και όσοι μας ακούνε να κάνουν μια δοκιμή. Να δοκιμάσουν δηλαδή κάτι διαφορετικό, να αρχίσουν να σκέφτονται ότι το να ζητήσω βοήθεια, το να ζητήσω τη στήριξη κάποιου δεν είναι ένδειξη αδυναμίας. Αντίθετα, είναι ένδειξη δύναμης. Για μένα, και το λέω πάντα με πολύ συγκίνηση σε όποιον έρχεται στο γραφείο ή κάνουμε διαδικτυακά τη φροντίδα, ότι είσαι εδώ γιατί είχες το θάρρος και τη δύναμη να βγεις από τα σκοτάδια σου και να πάμε μαζί να βρεις το φως. Οπότε λοιπόν είναι ένα πολύ ισχυρό μήνυμα ότι δεν είναι αδύναμος αυτός που έρχεται και ζητάει βοήθεια. Αντίθετα, είναι δυνατός και δεν χρειάζεται να το περνάμε μόνοι μας. Και αν θέλεις λίγο να το κάνω πιο χιουμοριστικό, δεν παίρνει κανένας μας βραβείο επειδή τα πέρασε όλα μόνος του ή επειδή ήταν δυνατός και θα του δώσουμε ένα βραβείο και θα πούμε «Α, ο Αριστείδης φυσικά ήταν ο πιο δυνατός που υπήρχε στην ομάδα, τα έκανε όλα μόνος του». Πουθενά δεν υπάρχει αυτό. Έτσι δεν είναι? Πολύ εύστοχο αυτό που λες, όντως. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ δεν έχω κάποιες αναφορές, δεν ξέρω αν έχεις εσύ, από αθλητές που έχουν βγει ανοιχτά να μιλήσουν για το κομμάτι της ψυχικής υγείας. Ίσως τώρα τελευταία κάτι να έπεσε στην αντίληψή μου. Πραγματικά αυτό που βλέπω και εγώ στο γραφείο όταν μιλάω είτε με αθλητές είτε με ανθρώπους και τους παραπέμπω για αυτό το κομμάτι της ψυχικής ενδυνάμωσης, βλέπω μια ντροπή. Δηλαδή βλέπω μια σκέψη το ότι τώρα ο άνθρωπος τι σκέφτεται για μένα. Ότι εγώ εκείνη την ώρα, ας πούμε, τον κρίνω ως ότι δεν τα έχει καταφέρει καλά και ότι θέλει κάποιον να του πει τι να κάνει στη ζωή του για να βάλει τη ζωή του σε μια τάξη. Ενώ μπαίνοντας σε όλο αυτό το κομμάτι των θεραπείων, κάποιος θα ανακαλύψει ότι είναι κάτι τελείως διαφορετικό αυτή η διαδικασία. Και είμαι σίγουρος ότι θα έχεις να μας πεις, γιατί οι αθλητές κακά τα ψέματα είναι πολύ εστιασμένοι στο κομμάτι της απόδοσης. Δηλαδή, αυτό με βοηθάει να αποδώσω. Με βοηθάει για παράδειγμα στους χρόνους μου, με βοηθάει στο τάδε. Υπάρχει έμπρακτα, ας πούμε, από κάποιες μελέτες ή από τη δικιά σου εμπειρία βελτίωση στην αθλητική απόδοση, στο πώς λειτουργεί τελικά ο άνθρωπος. Γιατί νομίζω ότι αυτό είναι το βασικό και βγήκαμε από μια δύσκολη περίοδο, ας πούμε, αλλά τελικά εγώ βελτιώνομαι μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Σε αυτό που ξεκίνησες να λες, θα σου έλεγα ότι υπάρχουν αθλητές που σιγά σιγά κάνουν το μοίρασμα στον κόσμο. Δεν θα ήθελα να αναφερθώ συγκεκριμένα ονόματα, αλλά και στο χώρο του ποδοσφαίρου και στο χώρο του μπάσκετ και στο στίβο έχουν γίνει κάποιες αναφορές. Υπήρχαν άτομα που βγήκαν, υπήρχαν άτομα, αθλητές και αθλήτριες που αποσύρθηκαν για ψυχικούς λόγους, παρόλο που ήταν τα φαβορί για να πάρουν μετάλλια, γιατί μιλάω και για ατομικά αθλήματα και για ομαδικά. Απλά εδώ πέρα, εγώ θα ήθελα και πάλι να πάω στο κομμάτι της πρόληψης. Δηλαδή, όσοι βγαίνουν να μας μιλήσουν, σίγουρα θα ξαναπώ, είναι ένα σημαντικό βήμα και αυτό, βγαίνουν και μιλάνε αφότου πέρασαν κάτι. Έτσι. Συνήθως μπορεί να είναι μια κατάθλιψη ή μπορεί να είναι κάποιος αυτοκτονικός ιδεασμός ή μια αυτοκτονική συμπεριφορά που να ακούσουμε την αρνητική πλευρά της ψυχικής υγείας. Για την αυτοκτονική ή πλευρά. Κάποιο που τελευταία συνέβη αυτό, μπορεί να έχει γίνει κάποιος βιασμός ή μπορεί να έχει γίνει κάτι τέτοιο, ας πούμε. Δηλαδή να έχει περάσει από κάτι πολύ έντονο και να έχει φτάσει να ξεχυλήσει το ποτήρι. Ο άνθρωπος να μην αντέχει άλλο, ας πούμε. Πολύ ωραία. Μου δίνεις πολύ ωραίες πάσεις, λοιπόν. Είσαι και εσύ εκπαιδευμένος στο δικό μας κομμάτι. Για να μην φτάσει λοιπόν εκεί να ξεχυλήσει αυτό το ποτήρι, όπως το είπες, αυτό θα ήθελα να προτείνω. Να κάνει αυτό το ένα βήμα πίσω και χωρίς να περιμένει να φτάσει στα όρια του, να πάει και να μιλήσει.
Να μιλήσει όχι εκεί πέρα που η κατάθλιψη, εκείνος ο μαύρος σκύλος πάει και τον αφήσει εκεί πέρα στο σπίτι του χωρίς να μπορεί να έχει την ενέργεια να ακολουθήσει την καθημερινότητά του, αλλά να είναι το ένα βήμα πριν που θα μπορέσει να πάει και να φτιάξει αλλιώς την καθημερινότητά του. Και σε αυτό, όπως καταλαβαίνεις, χρειάζεται εκπαίδευση, χρειάζεται ευαισθητοποίηση, όχι μόνο στους ίδιους τους αθλητές, αλλά θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και μέσα από το δικό μου ρόλο είναι αυτή η ευαισθητοποίηση των συλλόγων, όλων αυτών που είναι εκεί πέρα στα βασικά αυτά, στους βασικούς αυτούς ρόλους. Γιατί καταλαβαίνεις ότι ακόμα και οι προπονητές, είπες πριν για την απόδοση και πριν φτάσω στους αθλητές, θα πω το ίδιο, ότι τους προπονητές τους έχουμε και αυτούς λίγο ξεχάσει. Έχοντας έτσι επαφή με τόσους προπονητές και με τα σεμινάρια που κάνω με τους προπονητές, θα σου πω ότι πολλές φορές ζητάμε από τους προπονητές να λειτουργούν σαν μηχανές. Τους ζητάμε να έχουν αθλητές σαν να είναι τα άλογα στην κούρσα που να φέρνουν νίκες ή μετάλλια. Χωρίς όμως να σκεφτούμε ότι και οι προπονητές είναι άνθρωποι. Κουβαλάνε από πίσω μια ιστορία. Κουβαλάνε από πίσω τα δικά τους μπλοκαρίσματα. Τι κάνουμε για αυτούς? Δεν μπορούμε να τα περιμένουμε όλα από εκείνους. Να έχουν και ρόλο ψυχολόγου, να έχουν ρόλο διατροφολόγου. Ο καθένας έχει το δικό του ρόλο σε αυτό το κομμάτι. Και φυσικά δεν είναι όλα κάτω από τον δικό τους έλεγχο. Σίγουρα. Γιατί στον αθλητισμό ποτέ δεν παίζεις μόνος σου. Πάντα υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι, υπάρχουν αστάθμητοι παράγοντες. Οπότε περιμένουμε το αποτέλεσμα από αυτούς και μάλιστα, πες μου αν ισχύει αυτό από τη δικιά σου εμπειρία, σε υψηλό επίπεδο, αν δεν φέρεις το αποτέλεσμα ως προπονητής, έφυγες. Μπράβο, αυτό είναι τόσο ρευστή η θέση τους που είχε τύχει να επικοινωνήσουν προπονητές μαζί μου και με ρώτησαν, Φρόσο, πόσο χρόνο έχουμε στη διάθεσή μας για να δουλέψετε το ψυχικό κομμάτι? Εμείς το δίνουμε. Η διοίκηση θα μας το δώσει? Οπότε και εκεί είναι ακόμη ένα εμπόδιο. Γι' αυτό και είπα ότι θέλουμε να πάμε πάνω εκεί πέρα στην πυραμίδα και να δούμε ότι για να μπορέσουμε να έχουμε το καλύτερο δυναμικό, χρειάζεται πρώτα να ενδιαφερθούμε και να νοιαστούμε για τους αθλητές μας και τις αθλητριές μας. Ωραία, Φρόσο. Πες μας λίγο, ο αθλητής θέλει να βελτιώσει την απόδοσή του. Πώς μπορεί να κάνει την αυτοφροντίδα πράξη στην καθημερινότητά του? Και μια πολύ ενδιαφέρουσα έννοια, και αν θέλαμε έτσι να το γενικεύσουμε, γιατί όπως είπαμε και στην αρχή, αθλητής μπορεί να είναι οποιοσδήποτε, χωρίς να είναι απαραίτητα μέσα σε ένα συγκεκριμένο γήπεδο, εγώ θα σε ρωτούσα, τι είναι φροντίδα για σένα? Θα σου πω, αν ανοίξω τα social media να ενημερωθώ, βλέπω ότι η φροντίδα είναι κάτι ιδιαίτερο, με την έννοια ότι μπορώ να φάω ένα φαγητό πιο ιδιαίτερο, μπορώ να χαλαρώσω ή μπορώ να κάνω ένα μπάνιο με άλατα για παράδειγμα. Οπότε σε μια πρώτη ανάγνωση η φροντίδα για μένα είναι αυτό. Πολύ ωραία. Αν πάω να το εμβαθύνω όμως, φροντίδα για μένα θα ήταν να μπορέσω να δημιουργήσω μια ζωή από την οποία δεν χρειάζεται να δραπετεύσω. Αυτό φανταστικό. Συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό και το προσέγγισες πάρα πολύ ωραία, γιατί θα ήθελα να δούμε, καθώς πολλοί ίσως έχουμε μια παρερμηνία γύρω από την αυτοφροντίδα ή αλλιώς το self-care, όπως είπαμε στην αρχή. Όταν ρωτάω λοιπόν μέσα στα πλαίσια της φροντίδας, της ψυχοθεραπείας, λέω φροντίδα και ίσως δεν σας έχω συστήσει στη δική μου λέξη, αντί να μιλάω για ψυχοθεραπεία ή για συνεδρία, την ονομάζω φροντίδα, ναι. Όταν λοιπόν ρωτάω στα πλαίσια της φροντίδας, της δικής μας, τι είναι για σένα φροντίδα, κάποιοι θα σταματήσουν και δεν θα ξέρουν να μου απαντήσουν. Κάποιοι θα μου πούνε τι λέξη είναι αυτή, δεν υπάρχει στο δικό μου λεξιλόγιο. Κάποιοι άλλοι θα πούνε να σου πω πώς φροντίζω τους άλλους. Οπότε λοιπόν δεν έχουμε κάπως καταχωρήσει μέσα μας ξεκάθαρα ποια είναι η φροντίδα. Έχουμε μάθει να προσδιοριζόμαστε από τη φροντίδα που κάνουμε στους άλλους και πάρα πολλές φορές τον εαυτό μας τον βάζουμε τελευταίο, να μην πω κιόλας ότι τον ξεχνάμε να τον φροντίσουμε. Άρα λοιπόν θα έλεγα έτσι με πολύ απλά λόγια ότι η αυτοφροντίδα είναι όλες αυτές οι καθημερινές πράξεις που κάνουμε σε επίπεδο τόσο ψυχικό όσο και σωματικό, έτσι ώστε να είμαστε λειτουργικοί, να μας φέρνει όλο αυτό μια ευεξία τόσο στην ψυχή όσο και στο σώμα. Άρα αν θέλαμε έτσι να δώσουμε κάποιες ιδέες σήμερα μέσα από αυτή την ωραία μας κουβέντα, θα μπορούσα να πω ότι στο σωματικό επίπεδο μπορεί να είναι η διατροφή, να φροντίσω καλύτερα τη διατροφή μου, εδώ σίγουρα εσύ θα μας πεις πολλά περισσότερα, ή την ενυδάτωσή μου, εγώ θα τα πάω σε μια έτσι σύντομη παρουσίαση. Μπορεί να είναι η γυμναστική, γενικότερα η κίνηση, μπορεί να είναι αυτό πολύ ωραίο που είπες, ένα ωραίο μπάνιο
μπάνιο ή το να ξεκουράσω τον εαυτό μου μέσα από κάποιο, για παράδειγμα, μασάζ ή κάποια άλλη θεραπευτική τεχνική που το σώμα μου χαλαρώνει. Μπορεί να είναι ο οποιοσδήποτε τρόπος που το σώμα μου θα νιώσει και χαλαρωμένο και ταυτόχρονα ενδυναμωμένο. Αλλά όπως ακριβώς είπα και πριν, τι είναι άραγε μια φροντίδα όσον αφορά τη διατροφή? Ωραία. Εδώ θέλω να κάνω ένα μικρό σχόλιο. Κάποιες σκέψεις δικές μου όσο μιλούσες. Είπες πώς φροντίζω τους άλλους. Και βλέπω τώρα ότι υπάρχουν ουσιαστικά οι άνθρωποι που έχουν την ταυτότητα το ότι εγώ είμαι δοτικός, άρα εγώ δίνω, όμως δεν είμαι συμφιλιωμένος με το να λαμβάνω, άρα πώς εγώ θα λάβω φροντίδα για τον εαυτό μου? Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Και υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι κατά βάση λαμβάνουν, οπότε έχουν αυτή την ταυτότητα, αλλά πώς εγώ θα μου δώσω? Δηλαδή χρειάζεται κάπως λίγο αυτές τις ταυτότητες να τις σπάσουμε μέσα μας για να δημιουργηθεί αυτό το μου δίνω και ταυτόχρονα το λαμβάνω αυτό που μου δίνω, έτσι ώστε να μπορέσω να φτάσω και στο επίπεδο να ασχοληθώ και να κάνω προτεραιότητα τη φροντίδα στη ζωή μου, γιατί μπορώ να κάνω προτεραιότητα τις υποχρεώσεις, μπορώ να κάνω προτεραιότητα τους άλλους, όλο αυτό το τρέξιμο που συμβαίνει. Και για μένα μια μεγάλη φροντίδα είναι η παύση. Γι' αυτό ήταν και ο λόγος που ονόμασα την εκπομπή «Κάνε μια παύση». Πολύ μου άρεσε, ναι. το έχω στα ψυχικά κομμάτια, γιατί σου παρουσίασα τα σωματικά που έχουν να κάνουν για την αυτοφροντίδα. Η παύση είναι το ψυχικό, η ψυχική έκφανση αυτής της αυτοφροντίδας. Αλλά και σε όλα αυτά που είπες τώρα, μου επιτρέπεις να βάλω κάτι λίγο από ψυχοθεραπευτικά κομμάτια εδώ πέρα σε αυτό που είπες με το τι δίνω, τι παίρνω, αν το δέχομαι. Αν θέλαμε έτσι να το δούμε σε λίγο πιο βαθύ επίπεδο, θα έλεγα ότι οι άνθρωποι οι οποίοι δεν δέχονται εύκολα, στην πραγματικότητα δεν είναι αυτοί οι οποίοι είναι αυτάρκεις, οι οποίοι δεν έχουν ανάγκη κανέναν. Δεν ξέρω αν το ακούς και εσύ στο δικό σου γραφείο. Εγώ ακούω πολύ συχνά που μου λένε δεν έχω ανάγκη από κανέναν. Δεν έχω ανάγκη να μου δώσει κανείς τίποτα. Θα τα κάνω όλα μόνος μου ή όλα μόνη μου. Εκεί όμως υπάρχει ένα ψυχικό τραύμα. Υπάρχει ένα παιδάκι που κάποτε ήταν παιδάκι, το οποίο προφανώς στην οικογένειά του δεν ακούστηκε. Το οποίο στην οικογένειά του δεν το είδανε όπως χρειαζότανε ή ίσως δεν πήρε αυτά που του χρειαζότανε. Εκεί λοιπόν έγινε το πρώτο ψυχικό τραύμα και το παιδάκι αυτό μεγαλώνοντας τι έμαθε? Ότι δεν μπορώ να στηρίζομαι στους άλλους γιατί δεν θα επιβιώσω, γιατί δεν θα μπορέσω να προχωρήσω στη ζωή μου. Οπότε κλείδωσε και σε αυτή την περίπτωση ή έδινε μόνο στους άλλους αυτό που ήθελε ο άλλος να του δώσει, γιατί αυτό θέλω να δεις σαν μοτίβο. Οι άνθρωποι που συνηθίζουν να δίνουν πολλά στους άλλους και να φροντίζουν πολύ τους άλλους είναι οι άνθρωποι όπου σε αυτούς αντανακλάται το δικό τους ψυχικό τραύμα. Εκεί αντανακλάται το δικό τους κενό, αυτό που θα ήθελαν πολύ να τους προσφέρουν οι άλλοι, το προσφέρουν εκείνοι στον εαυτό τους. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι εδώ πέρα. Και πολύ έτσι ξεκάθαρο όπως το έθεσες. Και η ουσία νομίζω, για να απαντήσω και στην ερώτηση για τα σωματικά, πέρα από το ότι χρειάζεται αυτό να γίνει μια προτεραιότητα, αλλά είναι κάτι σημαντικό αυτό, χρειάζεται για να φροντίσω τον εαυτό μου, χρειάζεται να με γνωρίσω κιόλας. Πολύ ωραία. Άρα χρειάζεται να συνδεθώ αρχικά με το σώμα μου. Ποιες είναι οι δικές μου ανάγκες, πότε εγώ πραγματικά πεινάω. Μου έχει πει ο διατροφολόγος μου ότι πρέπει να τρώω στις 8, μετά στις 11 και μετά στις 2, ή μπαίνω σε μια διαδικασία, αφού περάσω από αυτό το πρώτο στάδιο, να αρχίσω λίγο να παίρνω επαφή με την πείνα μου. Ότι τώρα νιώθω μια γλυκιά πείνα. Αυτή η γλυκιά πείνα που νιώθω, τι πείνα είναι? Είναι βιολογική, δηλαδή πραγματικά πεινάω? Είναι κάτι που μου γυάλισε, που λέμε, δηλαδή που το είδα, που το μύρισα, που το άκουσα? Είναι μια πείνα η οποία εκείνη τη στιγμή θα με βγάλει από μια δύσκολη εσωτερική συνθήκη, γιατί εκείνη τη στιγμή δεν θέλω να διαχειριστώ ένα συναίσθημα? Άρα αρχίζω και με μαθαίνω για να μπορώ μετά να φροντίσω την πραγματική μου ανάγκη. Άρα το ένα κομμάτι είναι η πείνα και ο κορεσμός μετά σε δεύτερο χρόνο. Να μπορώ να ολοκληρώνω το γεύμα μου όταν είμαι 8 στα 10 χορτάτος. Έτσι όπως το έθεσες όμως πολύ ωραία, δίνεις και πολύ ωραία πάσα και στο ψυχικό, να το βάλω και αυτό μέσα. Βεβαίως. Να έρθεις να συμπληρώσεις ίσως με τα πολύ ωραία σου κομμάτια. Το ψυχικό λοιπόν, η ψυχική έκφανση της αυτοφροντίδας είναι όπως το είπες, να γνωρίσω τον εαυτό μου, και όταν λέμε να τον γνωρίσω είναι στην ουσία να βάλω όρια. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτοφροντίδας, να μάθω να βάλω όρια. Στην πραγματικότητα τι σημαίνει? Να πω όχι.
να χαλάσω χατήρια. Ή αλλιώς, όρια, ξέρεις, είναι να πω και τα ναι μου, αλλά εκεί που τα θέλω και εγώ. Όχι εκεί που τα θέλουν μόνο οι άλλοι, γιατί αλλιώς φτάνουμε σε εκείνο το κομμάτι. Στα αγγλικά το ονομάζουμε people pleaser και είναι εκείνος ο άνθρωπος που έχει ως ρόλο να ικανοποιεί συνέχεια τους άλλους. Με κάποιο τρόπο οι αθλητές μας είναι people pleaser στο κομμάτι της απόδοσης, γιατί δεν τους αναγνωρίζονται τα υπόλοιπα από πίσω κομμάτια. Αλλά ας επανέλθω σε αυτό. Είναι λοιπόν να βάλω όρια. Είναι επίσης να κάνω παύση, όπως πολύ ωραία το είπες, μέσα στην ημέρα, ανά πάσα στιγμή, ένα λεπτάκι, να το κρατήσω για μένα, να πάρω μερικές αναπνοές, να μπορώ να δω ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να μου χρειάζεται να πιω λίγο νερό. Αυτή τη στιγμή μπορεί να χρειάζεται απλά να βγω έξω στον καθαρό αέρα και να αναπνεύσω. Συνειδητά, όχι στον αυτόματο πιλότο που έχουμε μάθει να είμαστε. Να μην μπει και αυτό στο checklist. Το διανοήσει. Πρέπει να κάνω αυτοφροντίδα και να βγω να αναπνεύσω. Βέβαια. Έχει υπολογιστεί ότι περίπου το 70% στην καθημερινότητά μας λειτουργούμε σαν αυτόματο πιλότο. Δηλαδή δεν προλαβαίνουμε να σκεφτούμε αν αυτό που κάνουμε μας αρέσει. Τρώμε κάτι και δεν καθόμαστε να σκεφτούμε, να καταλάβουμε τη γεύση του. Μας αρέσει αυτή η γεύση που έχει. Μας άρεσε σήμερα το φαγητό. Το απολαύσαμε. Δεν είμαστε απλά για να το φάμε, αλλά και για να το απολαύσουμε. Οπότε λοιπόν παίζουν και αυτά ρόλο. Μπορεί επίσης να είναι μια μορφή αυτοφροντίδας, να κάνω πιο πολλά ταξίδια, να κοιμηθώ καλύτερα, που θα το έβαζα και λίγο στο σωματικό κομμάτι βέβαια. Αλλά κάτι ακόμα που θα ήθελα να συμπληρώσω εδώ στο ψυχικό κομμάτι είναι να μπορέσω να βρω τον εαυτό μου χωρίς να χρειάζεται να βάζω τους άλλους προτεραιότητα. Να μπορέσω δηλαδή να με φροντίσω και χωρίς να θεωρήσω ότι αυτό είναι εγωιστικό. Και εκεί θα πολύ ήθελα. Ενοχή. Πολύ ενοχή. Μπράβο, έτσι ακριβώς. Όταν τους λέω για τα όρια και τη φροντίδα, μου λένε για παράδειγμα, ναι, αλλά αυτό δεν είναι εγωιστικό. Ναι, αλλά δεν είναι εγωιστικό να θέλω για παράδειγμα να πάω για γυμναστική ενώ ο σύντροφός μου ή ο άντρας μου εκείνη την ώρα γύρισε από την εργασία του. Όχι, δεν μιλάμε για εγωιστικές συμπεριφορές, αυτό απλά είναι θέμα προτεραιοτήτων. Και για να μπορέσω να φτιάξω μια ζωή, τόσο όμορφα το έθεσες και το συμμερίζομαι πάρα πολύ, που δεν θα θέλω να κάνω escape, να την αποφεύγω και να περιμένω απλά τις διακοπές το καλοκαίρι για να τη ζήσω. Ή να περιμένω να πιω ένα ποτό, ας πούμε, για να το ξεχάσω. Ή να περιμένω το Σαββατοκύριακο. Αλλά πώς μπορώ την κάθε μου μέρα να με βάλω ως προτεραιότητα, όπως θα βάλω το σύντροφό μου, την εργασία μου, τα παιδιά μου, δεν ξέρω, το ζώο μου που έχω και κάνω βόλτα μαζί του, να με βάλω και εμένα. Και όχι, δεν είναι εγωιστικό, αλλά αυτό είναι κάτι που χρειάζεται να το μάθω. Ιδίως σε ανθρώπους που μεγάλωσαν σε οικογένειες όπου το να φροντίζουν τον εαυτό τους ήταν κάτι τιμωρητικό. Ήταν κάτι αρνητικό, ήταν κάτι που δεν είχε χώρο, γιατί ξέρεις, έχουν μεγαλώσει πολλοί άνθρωποι σε περιβάλλοντα όπου αν ήταν να φροντίσουν τον εαυτό τους, ο ένας γονέας αυτό το έβλεπε ως κάτι αρνητικό. Γιατί αντί να φροντίσει το παιδί τον εαυτό του, ήθελε ο γονέας να φροντίζει το παιδί εκείνον. Και έτσι έχουμε μια πολύ ασφαλμένη εικόνα, γι' αυτό και θα δεις και θα ήθελα να μας δώσει τη δική σου οπτική. Ακόμα και η αυτοφροντίδα που έχει να κάνει με τη διατροφή και το να φροντίσω τον εαυτό μου, για πάρα πολλούς είναι ένα πολύ μεγάλο εμπόδιο, γιατί δεν ξέρουν πώς να το κάνουν αυτό. Πραγματικά. Και μπορώ να σου πω εδώ, από τη δικιά μου εμπειρία, ότι σε αρκετά μπλοκαρισμένους ανθρώπους σε σχέση είτε με το φαγητό, είτε με το σώμα τους και τη σύνδεση με το σώμα τους, βλέπω ότι όταν αυτό αρχίζει και ευωδώνει, εκεί νιώθουν άβολα. Σου λέει δηλαδή, τώρα εγώ νιώθω καλά. Τώρα εγώ, ας πούμε, πετυχαίνω αυτό που θέλω να πετύχω μέσα από όλη αυτή τη διαδικασία. Βλέπω αλλαγές στην καθημερινότητά μου. Χρειάζεται να πω όχι, γιατί από τη στιγμή που έχω επιλέξει να κάνω μία διατροφή, χρειάζεται να πω όχι. Οπότε, κάποιες εσωτερικές διαμάχες που περνάει ένας άνθρωπος που δεν είναι προτεραιότητα η αυτοφροντίδα για εκείνον. Χρειάζεται επίσης να πω κάποια ναι. Και γίνεται όλη αυτή η εσωτερική σύγκρουση, αλλά μόλις βλέπουν ότι πάει καλά όλο αυτό, λένε τι είναι αυτό, πώς το διαχειριστώ αυτό. Και πολλές φορές, για να το ολοκληρώσω, εκεί στη διατήρηση κολλάμε. Γιατί για μένα, για να σου απαντήσω ξανά και στην ερώτηση που μου έθεσες, και νομίζω θα συνεχίζω για χρόνια να απαντάω μέσα μου, είναι τα πράγματα που κάνουμε η αυτοφροντίδα που μας οδηγούν σε ένα μακροπρόθεσμο ευζήν. Ενώ ουσιαστικά πολλές φορές κάνουμε πράγματα που βραχυπρόθεσμα θα μας δώσουν μια ικανοποίηση, να φύγουμε από μια άβολη κατάσταση, να νιώσουμε για λίγο καλά, αλλά το μακροπρόθεσμο δεν το χτίζω κατά κάποιο τρόπο.
Οπότε αυτό θα μπορούσα να σου πω έτσι λίγο. Πολύ ωραία το συμπληρώνεις. Και θα ξαναβάλω κάτι ακόμη σε αυτό. Μένουμε πάρα πολύ στο να ζούμε μία ζωή σε αναβολή. Περιμένουμε, όπως είπαμε και λίγο πριν, τα Σαββατοκύριακα για να βγούμε έξω, τα Χριστούγεννα για να έχουμε λίγες μέρες παραπάνω, το καλοκαίρι το φτιάχνουμε ένα χρόνο στο μυαλό μας για να πάμε τις διακοπές όσοι μπορούν να τις κάνουν, με όποιο τρόπο τις κάνουν, για να μπορούν να ξεκουραστούν ή να ξεφύγουν από μια ζωή που δεν τους αρέσει. Και αναρωτιέμαι, αφού έχει τόσο πόνο αυτή η ζωή, για ποιο λόγο το ανεχόμαστε? Για ποιο λόγο δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να γίνουμε πιο συνειδητοί? Αυτό είναι η πρακτική του mindfulness που δουλεύω πάρα πολύ. Δηλαδή, να καθίσω και να δω μέσα στην ημέρα μου πόσα από αυτά που κάνω. Αυτό είναι μια πολύ ωραία άσκηση που κάνω με όσους κάνουμε μαζί τη φροντίδα. Πόσα από τα πράγματα, και αν θέλεις, τη βάζω και εδώ πέρα. Μέσα στην ημέρα, όταν ολοκληρωθεί η ημέρα σου, κάθισε και σκέψου πόσα από αυτά που έκανα σήμερα μου άρεσαν. Πόσα από αυτά που έκανα τα απόλαυσα, ή όπως λέμε στο γήπεδο, αν με επιτρέπεις τον όρο, τα γούσταρα. Από αυτά που έκανα. Πόσα? Πραγματικά. Από αυτά που μου άρεσαν, σε τι βαθμό σε εισαγωγικά μου άρεσαν? Μου άρεσαν λίγο? Μου άρεσαν πολύ? Πώς το προσδιορίζω? Ας δώσουμε δηλαδή φωνή λίγο μέσα μας, στην ψυχούλα μας, γιατί έχουμε μάθει να ακολουθούμε άλλους, έχουμε μάθει να κάνουμε τα πράγματα που μας ζητάνε, όσοι κιόλας είναι σε ένα πλαίσιο εργασιακό που ακολουθούν εντολές άλλων, κάποια στιγμή η φωνή τους είναι στο mute. Δεν ξέρουν τι θέλουν, φτάνουν απλά σε σημεία, μπράβο, που να μην νιώθουν ωραία με τον εαυτό τους. Και όταν τους ρωτάω τι συμβαίνει, δεν μου απαντάνε, δεν ξέρουν, κάποιοι κλαίνε, κάποιοι μου λένε δεν έχω ιδέα, ποτέ δεν ρώτησε κανένας εμένα αυτά που με ρωτάς. Οπότε και μια μορφή αυτοφροντίδας είναι να με ρωτάω λίγο παραπάνω, να δυναμώνω λίγο τη φωνούλα μέσα μου, έτσι ώστε να αρχίζω να νιώθω κι εγώ σημαντικός, να μην περιμένω οι άλλοι να μου δώσουν σημαντικότητα. Και αυτό είναι μια πολύτιμη μορφή φροντίδας. Πολύ ωραίο αυτό που θέτεις, και μπορώ να σου πω τώρα αρχικά στο κομμάτι του αθλητισμού, στους αθλητές που θέλω να κάνω έτσι πιο fun, να το πω, πιο διασκεδαστικό το διατροφολόγιο τους, γιατί συχνά έχουν και πολύ πιο απαιτητικά διατροφολόγια, αλλά και στους ανθρώπους που έρχονται στο γραφείο μου και μπορεί να βάλω μια επιλογή, όχι απαραίτητα την τέλεια διατροφικά, αλλά μια επιλογή που είναι υγιεινή και τους δίνει και την αίσθηση το ότι τρώω αυτό που μου αρέσει. Τι ωραίο. Και πολλές φορές βλέπω μια τεράστια αντίσταση από τους ανθρώπους ειδικά που είναι πιο στρατιωτικοποιημένοι, θα το έλεγα, ότι πώς γίνεται να κάνω αυτό που μου αρέσει και να υπάρχει αποτέλεσμα. Γιατί τόσο οι αθλητές όσο και οι άνθρωποι που έρχονται σε ένα διαιτολογικό γραφείο θέλουν το αποτέλεσμα. Οπότε σου λέω, εγώ για να έχω το αποτέλεσμα είναι no pain, no gain. Θα πρέπει να στερηθώ, θα πρέπει να φάω πράγματα που δεν μου αρέσουν, που έχουν περίεργη ονομασία, να βγω εντελώς εκτός από τη ρουτίνα μου και να πιεστώ. Αν πιέζομαι, νιώθω ότι τα πάω καλά. Αν περνάω καλά στη διαδικασία, νιώθω ότι κάτι πάει λάθος. Είναι σαν αυτό που πολλές φορές γελάμε και λέμε σε καλό μας, ας πούμε. Δηλαδή, για να γέλασα, κάτι πάει λάθος. Μπορεί κάτι κακό να μου συμβεί. Πώς όμως το έχουμε έτσι, λες, καταχωρημένο μέσα μας, ότι για να φτάσουμε κάπου χρειάζεται να πονέσουμε? Πού είναι αυτό γραμμένο? Σε ποια βιβλία το έχουμε δει? Και γιατί στην τελική για να φτάσουμε κάπου χρειάζεται να υπάρχει αυτός ο πόνος? Δεν λέω. Φυσικά και θα υπάρχουν ζώρικες στιγμές στη διαδρομή του καθενός μας, και αυτό, οι ζώρικες στιγμές, κάνουν τις όμορφες να ξεχωρίζουν. Γιατί αν ήταν όλα ωραία, δεν θα καταλαβαίναμε. Δεν το γνωρίζαμε. Μπράβο, τη σημαντικότητά τους. Αλλά εδώ πέρα, γιατί να υπάρχει πόνος? Γιατί να χρειάζεται δηλαδή να πιστέψω ότι πρέπει να πονέσω για να φτάσω κάπου? Γι' αυτό και βλέπεις ότι φτάνουν πολλοί αθλητές, και όχι μόνο, στα άκρα τους. Είτε αυτό μπορεί να είναι υπερβολική γυμναστική, είτε αυτό μπορεί να είναι η υπερβολική κατανάλωση τροφής ή η υπερβολική απουσία τροφής. Τα βλέπουμε όλα στον αθλητισμό. Οπότε λοιπόν, γιατί να χρειαστεί να φτάσω στα άκρα τον εαυτό μου, αντί να βρω τρόπο να τον φροντίσω και να τον ενδυναμώσω? Νομίζω κάποιες φορές υπάρχουν παρερμηνίες σε όλο αυτό. Έτσι δεν είναι? Και νομίζω ότι για να μπορέσω να το κάνω αυτό, χρειάζεται να αποκτήσω και πάρα πολλές αιμονές. Γι' αυτό βλέπουμε πολύ συχνά και τους αθλητές ότι είναι πάρα πολύ αιμονικοί στο κομμάτι της διατροφής. Ότι πρέπει να γίνει ακριβώς έτσι αυτό. Μην τυχόν και δηλαδή πάει κάτι λάθος σε σχέση με το πρόγραμμα. Και φυσικά αυτό, αν βέβαια αυτό γίνεται σε εφηβικές ηλικίες, φέρνει μια μεγάλη ένταση και στην οικογένεια, φέρνει μεγάλες συγκρούσεις,
ακόμα περισσότερα συναισθήματα, οπότε μετά ο έφηβος αθλητής έχει εκεί να διαχειριστεί πάρα πολλά μέτωπα. Δηλαδή έχει τον ίδιο το νου που τον πιέζει και του λέει ότι πρέπει να το κάνεις ακριβώς έτσι, να είναι τέλειο για να μπορέσεις να έχεις το αποτέλεσμα που θέλεις. Έχει τις συγκρούσεις που δημιουργεί αυτό στο περιβάλλον του και όλο αυτό μόνο καλά δεν μπορεί να πάει. Σε αυτά που λες, ωστόσο, και επειδή ένα μεγάλο κομμάτι της εργασίας μου, της δουλειάς μου, είναι με τους εφήβους, να βάλουμε, λες, και το κομμάτι αυτό που έχει να κάνει και με τους γονείς και τις προσδοκίες γενικότερα. Φυσικά και να το βάλουμε, νομίζω ότι είναι η ώρα. Γιατί ακριβώς όλα αυτά που εδώ πέρα παρουσιάζεις, χρειάζεται να δούμε για ποιο λόγο φτάνει ο αθλητής. Και τώρα μιλάω πιο πολύ για τους έφηβους αθλητές που κάνουν και πρωταθλητισμό αρκετοί από αυτούς. Για ποιο λόγο λοιπόν θέλει τόσο πολύ να μπει και να ελέγξει όλο αυτό που γίνεται? Για ποιο λόγο? Θα ήθελα πάρα πολύ να αρχίσουν οι γονείς ή οι ηθήνοντες που είναι στον αθλητισμό, ακόμα και εσείς, πολύ ωραία. Είναι πολύ όμορφο να είμαστε εκπαιδευμένοι στο να αναγνωρίζουμε, το θεωρώ ένα από τα πιο σημαντικά βήματα. Να μπορείς να αναγνωρίσεις ότι εδώ κάτι γίνεται στο παιδί μου, στον αθλητή μου, στο μαθητή μου, ακόμα και αν είναι κάποιοι εκπαιδευτικοί που μας ακούνε. Όλοι έχουν έναν καταλυτικό ρόλο στην παρουσία του παιδιού. Οπότε, είναι λοιπόν, το πρώτο βήμα, νομίζω, το βλέπω. Βέβαια. Γιατί αν δεν δεις ένα πρόβλημα, πώς θα μπορείς να ασχοληθείς να το διαχειριστείς? Και αν δεν το ονομάσεις, δεν θα ξέρεις προς τα πού να πας. Είναι λίγο σαν το GPS. Αν δεν του βάλεις μια διεύθυνση, δεν θα ξέρει πού να έρθει. Σωστό. Θα είναι όλο ένα χάος γύρω του. Οπότε λοιπόν θα ήθελα λίγο από τη μία να δούμε ότι πολλές φορές οι αθλητές, και ξαναλέω στην εφηβεία, βλέπουμε να φτάνουμε σε κάποιες αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές, πιεστικές συμπεριφορές, είτε φορά διατροφή, είτε φορά άθληση, είτε φορά τα ψυχικά κομμάτια. Γιατί ένας από τους παράγοντες που εμείς θα βάλουμε σήμερα εδώ είναι και οι προσδοκίες των γονέων. Και τις βλέπω πάρα πολλές φορές, είτε στο γήπεδο, στα σεμινάρια, στη συμβουλευτική που κάνουμε με τους γονείς, είτε αυτό μπορεί να έχει γίνει γιατί ο γονέας μπορεί να ήταν και αυτός πρώην αθλητής και ίσως να μην ακολούθησε την πορεία που ήθελε, ίσως ήταν όντως ενεργός στον χώρο του αθλητισμού, ολοκλήρωσε και θέλει το παιδί του να συνεχίσει αυτή την πορεία, είτε πολύ απλά του αρέσει τόσο πολύ το άθλημα που θέλει ο γιος του ή η κόρη του να ενσαρκώσει, να μετουσιώσει τα δικά του όνειρα. Όλα αυτά όμως, χωρίς να το καταλαβαίνουν οι γονείς, και πραγματικά το βλέπω στις συνεδρίες που κάνουμε μαζί, ότι πάρα πολλοί δεν αντιλαμβάνονται ότι αυτό είναι μια πολύ μεγάλη πίεση για το παιδί. Η ζωή που δεν έζησαν οι γονείς μου. Η πίεση και οι προσδοκίες. Και γι' αυτό και είδες, ήσουν μαζί στην ομιλία που είχαμε κάνει τότε για τους γονείς ελικόπτερα που παρουσίαζα, ότι πολλές φορές οι γονείς, γιατί τους λέμε ελικόπτερα? Γιατί κάνουν χαμηλές πτήσεις εισαγωγικά πάνω από το κεφάλι των παιδιών. Αυτό πολλές φορές γίνεται και όντως. Δηλαδή κάθονται οι γονείς πάνω από το κεφάλι των παιδιών και τους λένε: γιατί τώρα το έκανες αυτό, γιατί έριξες αυτό το σουτ, γιατί μάρκαρες έτσι τον παίκτη, γιατί δεν είχες δύναμη και αλτικότητα σε αυτό που έκανες. Σαν να είναι δεύτεροι προπονητές. Ας μην ξεχνάμε ότι ο καθένας έχει ένα ρόλο. Εφόσον σέβονται το προπονητή του παιδιού τους, ας μείνουνε και ας έχει ο προπονητής το ρόλο του προπονητή και αυτοί ας είναι οι γονείς, το παιδί. Δεν έχει ανάγκη από δεύτερο προπονητή, ούτε από δεύτερο αναλυτή του αγώνα. Αν είναι σε ομάδες ή σε ακαδημίες αργότερα και γενικά σε πρωταθλητισμό, υπάρχει η βίντεο ανάλυση. Δεν χρειάζονται. Γονείς χρειάζονται τα παιδιά. Οπότε λοιπόν, αν μας ακούνε, εδώ είναι και γονείς ή συνδέονται με ανθρώπους που έχουν παιδιά, ας το συστήσουν λίγο με αυτή την έννοια. Οι γονείς ελικόπτερα. Και ας δούνε πώς μπορούμε. Οι γονείς ελικόπτερα, ξέρεις τι συμβαίνει όταν παίρνουν αυτό το ρόλο? Είναι τόσο έτσι πάνω από το κεφάλι του παιδιού τους, που στην ουσία τους κόβουν τα φτερά. Και τα παιδιά δεν έχουν αυτοπεποίθηση. Βιώνουν πολύ έντονη κριτική σε όλο αυτό. Φοβούνται πάρα πολύ το λάθος. Και όταν ρωτάω, ας πούμε, στα παιδιά, στους εφήβους την προκειμένη, τι θα γίνει αν κάνεις κάποιο λάθος? Αχ, κυρία Φρόζο, μου λένε, δεν ξέρω, αλλά αν βλέπετε τον μπαμπά μου τι κάνει μετά από το λάθος, αρχίζει και βρίζει και φωνάζει και ντρέπομαι με αυτά που κάνει στις εξέδρες και όλα αυτά. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εμείς, καταλαβαίνεις κιόλας εκείνη τη στιγμή, εμείς δίνουμε ένα πρότυπο στο παιδί. Ποια είναι η ρίζα ουσιαστικά μιας συμπεριφοράς που νομίζω ότι εκεί πάνω στην ένταση που ένας γονιός βιώνει, ίσως όπως τώρα το περιγράφεις, και το σαν boomerang, το rebound effect από όλο αυτό που έχει, ίσως εκείνος δημιουργήσει σε ένα βαθμό, όπως είπες είναι πολλοί παράγοντες, αναφέρουμε σήμερα αυτόν, εκεί που θα του γυρίσει boomerang, εκεί λίγο σφίγγουν τα πράγματα και νομίζω ότι ούτε ο έφηβος μπορεί να δώσει μια λύση από μόνος του,
ούτε ο γονιός, ούτε ο προπονητής. Γιατί για αυτός ο άνθρωπος πόσα πράγματα να διαχειριστεί. Και φυσικά εμείς συζητάμε για όλα αυτά τα πράγματα, αλλά εμένα στο κομμάτι της αθλητικής ψυχολογίας αυτό που μου έχει μείνει είναι ότι πριν από έναν αγώνα οι προπονητές τι λένε? Βγες έξω, φάτους, είσαι ο καλύτερος, οι υπόλοιποι δεν είναι αρκετοί, ας πούμε, θα τα καταφέρεις, το έχεις. Οπότε έχουμε μείνει σε αυτό και νομίζω ότι αυτό είναι πολύ διαδεδομένο. Παρόλο που έχει μπει η αθλητική ψυχολογία κάτι πολύ δυναμικό τα τελευταία χρόνια, αυτές οι αντιλήψεις που είναι τόσο βαθιά ριζωμένες, γιατί εντάξει, και ο αθλητισμός έχει περάσει από γενιά σε γενιά και ότι τα επιτεύγματα έγιναν με έναν συγκεκριμένο τρόπο, τα οποία βέβαια μπορεί σε αυτή την εποχή να μην λειτουργεί αυτό το σύστημα. Γιατί ζούμε κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που ζούσαν οι άνθρωποι πριν από 30 χρόνια. Ισχύει σε αυτό που λες, και θα ήθελα κάτι να προσθέσω επίσης που είπες λίγο πριν τον αγώνα. Πολλές φορές, μια μέρα, 2 μέρες, τις τελευταίες 3-4 μέρες πριν τον αγώνα, μπορεί να μας καλέσει κάποιος και να μας πει: μπορείς να έρθεις να δεις έναν αθλητή μου? Και μιλάω για πρωταθλητισμό, όχι απλά για ακαδημίες. Μπορείς να τον δεις αυτόν? Έχει πάρα πολύ άγχος. Μπορείς να τον δεις αυτόν? Δεν ξέρω τι του συμβαίνει, δεν μπορεί να αποδώσει στην προπόνηση, δεν το αναγνωρίζω. Ακόμα και οι ίδιοι οι αθλητές μπορεί να μας πάρουν τηλέφωνο τελευταία στιγμή και να μας πούνε: θέλω οπωσδήποτε ένα ραντεβού. Πολλές φορές πρώτο ραντεβού. Θέλω οπωσδήποτε ένα ραντεβού, θέλω οπωσδήποτε κάτι να κάνω, γιατί η ψυχολογία μου δεν είναι καλά. Και τους λέω: εμείς εδώ πέρα δεν έχουμε ρόλο πυροσβέστη. Δεν θα σβήσουμε αυτή τη στιγμή ό,τι φωτιά έχει ανάψει. Αυτό όλο πάει παράλληλα, όπως είπα και στην αρχή, με την προπόνηση της φυσικής κατάστασης. Όπως κάθε μέρα πηγαίνει ο αθλητής, δεν περιμένει να πάει το Σαββατοκύριακο να παίξει αγώνες. Ακριβώς. Πηγαίνει και κάνει, όπως κάνει και τη διατροφή του. Ακολουθεί ένας τρόπος ζωής. Έτσι και είναι και το κομμάτι της αθλητικής ψυχολογίας. Ένας τρόπος ζωής που στην καθημερινότητα του δίνεις την προτεραιότητα και τη σημασία που του αρμόζει. Και χρειάζεται, όταν τα μάθεις αυτά, μετά θα γίνουν κτήμα σου, θα αυτοματοποιηθούν. Και αυτό θέλω λίγο να το κρατήσουμε, ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν μαγικά. Ούτε είμαστε οι αθλητικοί ψυχολόγοι, ούτε είναι οι προπονητές, ούτε και οι ίδιοι αθλητές κάνουν μαγικά. Ακριβώς. Και αυτό το λέω και για τους φιλάθλους. Και για μας που είμαστε απ' έξω και περιμένουμε και λέμε: α, χάρη σε αυτόν μπορούμε να κερδίσουμε. Μη θεοποιούμε καταστάσεις ούτε αθλητές, γιατί έτσι δεν τους αφήνουμε χώρο να είναι ανθρώπινοι. Και έχουμε ανάγκη τα πιο ανθρώπινα πρότυπα και στον αθλητισμό, γιατί υπάρχουν τόσα παιδιά και νέοι που παίρνουν παραδείγματα και λειτουργούν ως έμπνευση για τους άλλους. Και δεν είναι όλα μόνο μία νίκη. Λέω πολύ συχνά στις ομιλίες μου ότι ακόμα και η νίκη για να έρθει χρειάζεται να υπάρχει και ένα κομμάτι ήττας. Άλλωστε, αν το δούμε λίγο, αν πάρουμε τη λέξη νίκη, το τελευταίο γράμμα είναι το ήττα. Η ήττα λοιπόν είναι κομμάτι της διαδρομής στον πρωταθλητισμό, κομμάτι του αθλητισμού. Σε σφυριλατεί η ήττα. Πολλές φορές μέσα από την ήττα μαθαίνεις και δυναμώνεις και πεισμώνεις και βλέπεις τα σημεία που χρειάζονται βελτίωση. Πολλές φορές η νίκη απλά σε κρατάει σε ένα σημείο. Η ήττα θα σε πάει στο επόμενο. Και είναι πολύ σπουδαίο και οι προπονητές και όσοι είναι γύρω στους αθλητές από τις μικρές κιόλας ηλικίες να τους εκπαιδεύουν στη σημασία του λάθους. Δεν λέω προφανώς να τους ανοίγουν χώρο για τα λάθη μόνο και να επιδιώκουν να κάνουν λάθη, αλλά ας δώσουμε μια ευκαιρία στη νέα γενιά να μάθει να τα αγκαλιάσει, όπως λέμε, τα λάθη, να πορευτεί με αυτά και να τον απογειώσουν τον κάθε αθλητή και την κάθε αθλήτρια, όχι να τα φοβάται. Θέλουμε να έχουμε παιδιά στον αθλητισμό και ενήλικες που να το απολαμβάνουν, όχι να φοβούνται την ήττα, όχι να φοβούνται τι θα πει ο προπονητής, όχι να φοβούνται αν θα μου σπάσουν το συμβόλαιο αν δεν κερδίζει η ομάδα. Κάτι κάνουμε λάθος εδώ πέρα. Και είναι και μια μικρογραφία της ζωής, έτσι όπως το περιγράφεις. Βέβαια, έτσι είναι. Γιατί ουσιαστικά το θέμα είναι πώς θα μπορέσω να το διαχειριστώ το κομμάτι της αποτυχίας, της ήττας και σε κάποιον άλλο τομέα. Και νομίζω ότι αυτό θα ξεχωρίσει έναν αθλητή. Γιατί ουσιαστικά, εντάξει, η προπόνηση είναι, ας πούμε, 2-3 ώρες σε ένα υψηλό επίπεδο τη μέρα. Κάπως έτσι. Για όλους είναι αυτές οι 3 ώρες. Πώς όμως κάποιοι άνθρωποι ξεχωρίζουν? Προφανώς αυτοί οι άνθρωποι κάνουν κάτι και τις υπόλοιπες 21 ώρες. Έτσι είναι. Μπορεί αυτό να είναι το κομμάτι, όπως είπαμε πριν, της διατροφής. Μπορεί να είναι το κομμάτι της ενυδάτωσης. Μπορεί όμως να είναι και το κομμάτι του mindset. Το πώς μπορούν να σκέφτονται με έναν πιο καλό και λειτουργικό τρόπο για εκείνους. Και πώς μπορούν να διαχειρίζονται όλα αυτά που τους φέρνει η ζωή, είτε είναι μια αποτυχία, είτε είναι ένας τραυματισμός, είτε είναι μια ένταση στα αποδυτήρια, είτε είναι μια σύγκρουση στην προσωπική του ζωή, είτε είναι μια σκέψη, μια πεποίθηση που έχουν εκείνοι οι ίδιοι
περιοριστική και τους εμποδίζει να αποδώσουν. Οπότε νομίζω ότι η αυτοφροντίδα είναι ίσως και ο μόνος τρόπος για να μπορέσει ένας αθλητής να παίζει σε ένα υψηλό επίπεδο, που κάποιες φορές κάποιοι άνθρωποι μπορεί να το κάνουν λίγο πιο έμφυτα και κάποιοι άνθρωποι να χρειάζονται μια περισσότερη καθοδήγηση για να γίνει λειτουργικό τελικά αυτό. Και άκουγα έναν πολύ διάσημο αθλητή, ο οποίος σε έναν αγώνα τον είχε πειράξει πάρα πολύ, απευθείας πήγε και είδε το βίντεο. Είχε πάρει τηλέφωνο έναν άλλο μπασκετμπολίστα ουσιαστικά και τον ρωτούσε, είδες εσύ το βίντεο, ας πούμε? Όχι, λέει, δεν μπορώ, εδώ και 2-3 μήνες, λέει, δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Λέει, γιατί? Λέει, είναι η μεγαλύτερη σου ευκαιρία. Λέει, εγώ απευθείας πήγα και είδα το βίντεο, γιατί ήταν το μεγαλύτερο μου δώρο εκείνη τη στιγμή να δω τα μεγαλύτερα μου λάθη. Και λέει, το ίδιο κάνει και μια πάρα πολύ γνωστή τραγουδίστρια, η οποία απευθείας μετά τη συναυλία πάει εκεί που είναι ζεστή ουσιαστικά να κοιτάξει το τι έγινε για να μπορέσει να δει τα λάθη που έκανε και να μπορέσει αυτά να τα διαχειριστεί. Φυσικά αυτό πάλι να γίνεται με μία αίσθηση το ότι από το λάθος θα μάθω και όχι με μία αίσθηση αιμονής και τελειομανίας, ότι πρέπει αυτό να το τελειοποιήσω. Δηλαδή φυσικά χρειάζεται κάπως να είναι αρκετά καλά μοιρασμένο μέσα μας. Και το ίδιο είναι και στο κομμάτι της διατροφής. Δηλαδή πολλές φορές οι άνθρωποι όταν βλέπουν μία αποτυχία στη διατροφή τους, είτε είναι αθλητές, παράδειγμα ήθελα να βάλω περισσότερη μυϊκή μάζα ή ήθελα να μειώσω το λίπος μου. Δεν σημαίνει αυτό σε κάποιες μετρήσεις. Είτε είναι άνθρωποι που δεν είναι αθλητές. Είχα αυτό το στόχο. Δεν συνέβη. Πώς το διαχειρίζομαι? Θα πω στον εαυτό μου ότι είμαι ανεπαρκής, ότι είμαι άχρηστος, ότι δεν μπορώ και θα το σταματήσω εκεί? Θα ρίξω την ευθύνη σε κάποιον άλλον, ότι έφταιγε, ας πούμε, για παράδειγμα ο τάδε που με παρέσυρε, ή έφταιγε για παράδειγμα ο προπονητής μου αν είναι αθλητής, ή έφταιγε κάτι άλλο? Ή θα πάρω εγώ τη δικιά μου ευθύνη και να δω, αυτό δεν λειτουργήσε αυτός ο τρόπος. Μήπως υπάρχει ένας άλλος τρόπος που λειτουργεί για εμένα? Πολύ ωραία το θέτεις έτσι, γιατί σκέψου κιόλας ότι αυτό όλο που ανέφερες εμείς το ονομάζουμε στην ψυχολογία ερμηνεία. Τι ερμηνεία δηλαδή δίνω σε όλο αυτό που γίνεται εκεί πέρα? Και για να μπορέσω να το δουλέψω χρειάζεται να δω την εστία ελέγχου. Αν η εστία ελέγχου είναι εσωτερική, δηλαδή θεωρώ ότι δεν ήταν μια καλή μέρα, δεν προετοιμάστηκα καλά, δεν λειτουργήσε κάτι βοηθητικό για μένα, μου δίνει πιο πολύ δύναμη, γιατί είναι κάτι πάλι που εξαρτάται από μένα. Οι πιο πολλοί λοιπόν αθλητές όμως έχουν μάθει να αποδίδουν την αιτία σε εξωτερική εστία ελέγχου. Δηλαδή, ο διαιτητής μας αδίκησε, ο προπονητής δεν με έβαλε, με έκαψε, δεν ήταν καλές οι καιρικές συνθήκες και δεν με βοήθησαν. Φυσικά και αυτά θα ισχύουν, είναι αστάθμητοι παράγοντες κάποιοι από αυτούς, αλλά αν εστιαστεί ο αθλητής στην εξωτερική εστία ελέγχου, θα νιώθει αδύναμος, θα νιώθει ότι δεν μπορεί να το γυρίσει υπέρ του όλο αυτό που έγινε. Και όλα αυτά τα κομμάτια χτίζουν και την ανθεκτικότητα, το resilience, ότι ακόμα κι αν βιώνω δύσκολα θα μπορώ να προχωρήσω. Ακόμα κι αν βίωσα έναν τραυματισμό θα βρω την αγκυρά μου, θα πιαστώ για να προχωρήσω. Ακόμα κι αν δεν μου βγήκε σήμερα η μέρα, θα κάνω ένα reset και θα πάω να δω την επόμενή μου και πώς να βρω ένα καινούριο νόημα από όλα αυτά. Και μου αρέσει πάντα η ατάκα εκείνη, θυμάσαι, του Τζόρνταν που έλεγε έχω 9.000 βολές έχω ρίξει, 26 σούτ έλεγε από της τελευταίας στιγμής, τελευταίων λεπτών, δευτερολέπτων, τα αστόχησα τόσες βολές, έχασα ξανά και ξανά και γι' αυτό σήμερα είμαι εδώ και έχω πετύχει. Οπότε λοιπόν όταν η ερμηνεία που θα δώσουμε θα είναι για μας ωφέλιμη, θα μας βοηθήσει να εξελίξουμε τον εαυτό μας. Αν η ερμηνεία αυτή μας βάλει σε ένα ρόλο θύματος, τι μου συνέβη, τι μου έκαναν, τι έγινε, ή καμιά φορά μπουν και οι γονείς στον κύκλο και πούνε ο προπονητής μας αδίκησε το παιδί μας, πήρε κάποιον άλλον, όλα αυτά βάζουν το ρόλο του θύματος, στο ρόλο του θύματος τον αθλητή. Και δεν θέλουμε να είναι το θύμα, θέλουμε να είναι ο πρωταγωνιστής σε όλο αυτό που περιγράφουμε. Και αυτό φυσικά μπορούμε να το πάρουμε για άλλη μια φορά και στις ζωές μας, γιατί ο αθλητισμός είναι ένας εξαιρετικός τρόπος, γιατί είναι μια μικρογραφία της ζωής, να δούμε κάποια πράγματα. Μια ισορροπία που θα ήθελα εδώ να δώσουμε είναι ότι αν όμως αυτοί οι εξωτερικοί παράγοντες είναι όντως περιοριστικοί για τον αθλητή, δηλαδή εγώ παίρνω τη δικιά μου ευθύνη, κάνω τη δικιά μου ερμηνεία, αλλά αν όντως αυτή η ομάδα ή αυτό το περιβάλλον στο οποίο βρίσκομαι δεν είναι λειτουργικό για μένα, χρειάζεται όχι να μπω σε μια υπομονή
με σκοπό να διαχειριστώ γιατί εγώ φταίω, χρειάζεται να δω μήπως χρειάζεται κάτι να αλλάξω και σε αυτό το πεδίο, γιατί δεν ταιριάζει σε μένα σε αυτή τη φάση της ζωής μου. Μπορεί να ταιριάζει πριν από 2 χρόνια ή πριν από κάποια φάση, αλλά σε αυτή τη φάση είμαι για κάτι άλλο. Ισχύει αυτό που λες. Δεν είναι απαραίτητο να μείνεις κάπου που βλέπεις ότι δεν ανθίζεις και αντίστοιχα μαραίνεσαι. Αυτό δεν σημαίνει ότι τα παρατάς με την πρώτη ευκαιρία. Απλά όσο περνάει ο καιρός, βρίσκεις λίγο ξανά τις δικές σου αξίες. Ψάχνεις τι θέλω, τι μου ταιριάζει, πώς θέλω να είναι η πορεία μου. Γιατί πολλές φορές αν το πλαίσιο δεν σου ταιριάζει, θα χάσεις τον εαυτό σου. Αυτό συμβαίνει. Και ξαναλέω, πολλές φορές δεν υπάρχει ανάλογη εκπαίδευση. Και αν πάμε και από τις πιο μικρές ηλικίες, είναι πολύ σημαντικό τι άνοιγμα θα κάνουν και οι γονείς, τι χώρο θα δώσουν οι γονείς στα παιδιά για να τους μιλήσουν. Γιατί βλέπεις, είμαι πολύ ευαισθητοποιημένη σε αυτό το κομμάτι, καθώς βλέπω τόσους πολλούς αθλητές και η αλήθεια είναι ότι με συγκινεί πολλές φορές όταν κάποιος θα επικοινωνήσει γονέας και θα μου πει «Κυρία Μητσιού, ο γιος μου ή η κόρη μου σας είδε κάποιο βίντεό σας και θέλει να έρθουμε». Το θεωρώ μεγάλη γενναιότητα, με πολύ σπουδαίο ένας έφηβος σε αυτή την ηλικία 14, 15, 16 να σκεφτεί κάτι τέτοιο για να μπορέσει να φτάσει τον εαυτό του κάπου αλλού από εδώ που είναι τώρα. Οπότε λοιπόν ας εκπαιδευτούν λίγο και οι γονείς, να φέρνουν χώρο στα παιδιά, να αναγνωρίζουν, όπως είπαμε και πριν λίγο, το τι γίνεται, να δουλεύουν και λίγο τον εαυτό τους. Και είδες, αν μου δίνεις εδώ πέρα το χώρο, μιας που μιλάμε τόσο για τους εφήβους και είναι και κομμάτι και διατροφής, πόσο μας απασχολεί πλέον και όλη η συμπεριφορά τους, η εικόνα σώματος που έχουμε ξανασυζητήσει, τα διατροφικά τους μοτίβα. Γιατί αν κάτι δεν πάει καλά, ανάλογα με την ιδιοσυγκρασία του αθλητή, θα αντιδράσει σε ένα διαφορετικό πεδίο. Και εμείς χρειάζεται να δούμε, όχι απλά να του πούμε κάνει υπομονή και άντεξε, ή να του λέμε εγώ στην ηλικία σου έκανα αυτό. Και εμείς που τα κάναμε αυτά, τι πάθαμε, αχ, αυτό πραγματικά. Ή εμείς τότε δεν είχαμε αυτά. Εντάξει, δεν μας απασχολεί, δεν χρειάζεται να κάνουμε συνέχεια σύγκριση στα παιδιά μας σε αυτά. Μπορούμε να τους βοηθάμε και να τους δείχνουμε τι περάσαμε κι εμείς και πώς μας βοήθησε, και όχι να φέρνουμε τα παιδιά σε μια μειονεκτική θέση, γιατί εμείς τα κάναμε αλλιώς και αυτό τώρα δεν μπορούνε. Δεν θέλουμε κάτι τέτοιο. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Ναι, και είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες. Και νομίζω ότι ο έφηβος δεν έχει πολτοποιηθεί εντελώς, όπως μπορεί να είναι ένας ενήλικας. Το σύστημα του ακόμα κλωτσάει. Μας φαίνεται αυτό λίγο δυσλειτουργικό και λίγο άσχημο. Αλλά ίσως να είναι και λίγο υγιές. Το ότι κλωτσάει κάτι, το ότι αντιδράει, γιατί η φωνή του ίσως ακόμα είναι λίγο πιο ενεργή. Μα και κάτι μας δείχνει. Ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Απλά δεν έχουμε μάθει να το ακούμε. Γιατί πολλές φορές μας παρουσίασαν ότι ένας καλός γονέας σημαίνει ότι έχει ένα παιδί το οποίο είναι συμμορφώσιμο, το οποίο είναι καλό αυτό. Ποιο είναι το καλό παιδί, αλήθεια, που δεν θα μιλάει, που δεν θα έχει αντίθετη άποψη? Αυτό χρειάζεται λίγο να δούμε κι εμείς τι προσπαθεί να μας πει το παιδί. Πόσο του αφήνουμε χώρο? Δεν λέω να μην υπάρχουν όρια, αλλά να δούμε, του αφήνουμε χώρο, ακούμε? Γιατί και όλα τα διατροφικά, είτε μιλάμε για παιδιά, εφήβους που έχουν περισσότερο βάρος, είτε μιλάμε για εφήβους που έχουν λιγότερο βάρος από το φυσιολογικό, εδώ κάτι γίνεται. Και το βάρος, η διατροφή, ας το πούμε καλύτερα, είναι ένας τρόπος του εφήβου να ελέγξει το περιβάλλον του, να ελέγξει τη ζωή του. Και πόσες περιπτώσεις έχουμε εφήβων που έχουν θέμα με την εικόνα σώματος? Γιατί ξέρεις, και αν θέλουμε έτσι να το συστήσουμε λίγο σε όσους μας ακούνε, η εικόνα σώματος δεν είναι απλά να είναι κάποιος αδύνατος ή και να θεωρούμε ότι νιώθει καλά με τον εαυτό του, ή θεωρούμε κάπως δεδομένο ότι αν κάποιος έχει παραπάνω κιλά δεν θα νιώθει καλά με τον εαυτό του. Δεν πάνε έτσι αυτές οι έννοιες. Η εικόνα σώματος τι είναι? Είναι η σχηματική αναπαράσταση που έχω για τον εαυτό μου. Οι σκέψεις μου, τα συναισθήματά μου και οι πεποιθήσεις μου. Ακόμα και αν αυτά δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Αυτό το πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η ανορεξία, όπου μπορεί να είναι ένα καλό σώμα, καλή φιγούρα, αλλά το άτομο, επειδή έχει διαταραγμένη εικόνα σώματος, να θεωρεί ότι είναι πολύ πιο αδύνατο, που δεν ισχύει όμως στην πραγματικότητα. Επί της ουσίας δεν βλέπουμε όλοι το ίδιο πράγμα στον καθρέφτη. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Και νομίζω ότι εκεί, επειδή ο έφηβος πολλές φορές συνδέεται με το σώμα του, ότι εγώ είμαι το σώμα μου, άρα εγώ αξίζω εάν είμαι κοντά στο πρότυπο σώμα ή δεν αξίζω αν είμαι μακριά και δεν με αποδέχονται οι άλλοι ή δεν ανήκω σε μια συγκεκριμένη ομάδα, που νομίζω ότι αυτές είναι έννοιες πολύ έτσι δυνατές για τον έφηβο, εκεί αρχίζει το κομμάτι της κακής εικόνας σώματος και ταυτόχρονα της κακής σχέσης με το φαγητό.
Δηλαδή αυτά τα δύο πάνε πακέτο. Οπότε, είτε ένα παιδί είναι, όπως έλεγες πριν, το καλό παιδί που δεν αντιδρά και κάνει, εκτελεί ό,τι του λένε. Είτε ένα άτομο έχει αυτή τη διαταραγμένη εικόνα σώματος, άσχετα αν ανήκει σε ένα παθολογικό φάσμα ή άσχετα αν είναι σε ένα ακόμα λειτουργικό φάσμα, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Πώς θα μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να φροντίσουν τον εαυτό τους και να κάνουν, για παράδειγμα, υγιεινή διατροφή? Να συμπληρώσουν, σε αυτό το επίπεδο. Σε αυτό που λες κάτι έτσι, καθώς τα ολοκληρώνουμε όλα αυτά εδώ πέρα και τα όμορφα που λέμε, θα μου ήταν πολύ σημαντικό να κρατήσουμε κάτι, ότι για να μπορέσω να βοηθήσω κάποιον χρειάζεται πρώτα και εγώ ως ειδικός να έχω εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό, να βγω λίγο από εκείνη την προκατάληψη βάρους. Είμαι διατροφολόγος, να σκεφτώ πώς θα μιλήσω στον έφηβο που θα έρθει σε μένα, στον ενήλικα που θα έρθει σε μένα, να δουλέψω λίγο τον εαυτό μου, πόσο θα δείχνω ότι υγιώνομαι αν δεν πέτυχε το στόχο του, πόσο θα αντανακλάται στην εικόνα μου η δική μου η προσδοκία που δεν έφτασε εκεί που πίστευα. Αντίστοιχα, είμαι γονέας, να σκεφτώ λίγο παραπάνω πώς μιλάω στα παιδιά μου για το βάρος μου, πώς μιλάω και ασχολιάζω άλλους ανθρώπους για το βάρος τους, πώς μιλάω στα δικά μου τα παιδιά για το δικό τους βάρος, για το πώς τρώνε, πόσο ελεγκτικός γίνομαι σε όλα αυτά, πόσο χωρίζω τις τροφές σε καλές και κακές. Και τελευταίο, στα λίγα που θα μπορούσαμε να βάλουμε τώρα, οι ίδιοι που είναι στο χώρο του αθλητισμού, ιδίως στα ζυγίζοεξαρτώμενα αθλήματα, πόσο βάζω τα παιδιά σε μια συνθήκη στέρησης, ότι αν δεν φτάσεις σε αυτά τα κιλά, ξέχνα το. Δεν μπαίνεις εδώ πέρα, δεν μπαίνεις στην κατηγορία, είσαι χαμένος, loser, όλα τα κοσμητικά επίθετα που τους δίνουν. Δεν μπορούμε να έχουμε παιδιά με φόβο. Χρειάζεται να έχουμε παιδιά με έμπνευση στον αθλητισμό. Παιδιά που θα γίνουν η έμπνευση και για κάποιους άλλους. Παιδιά που η διαδρομή τους θα τους δίνει, όχι θα τους ανοίγει χώρο για να χάνουν πράγματα, να χάνουν τον εαυτό τους κατά βάση. Οπότε ας είναι αυτή εδώ πέρα η εκπομπή ένας πολύ ωραίος αρρωγός για όσους είναι γύρω σε ανθρώπους που παρέχουν υπηρεσίες φροντίδας, να σκεφτόμαστε λίγο παραπάνω πώς μιλάμε. Πώς μιλάμε στο διπλανό μας, πώς μιλάμε στον ίδιο μας τον εαυτό, γιατί από εμάς ξεκινάει. Τα δικά μας τα λόγια γίνονται η εσωτερική πυξίδα των παιδιών. Ή όποιων παιδιών έχουμε εκεί πέρα και έχουμε καταλυτικό ρόλο. Είναι ο δάσκαλος και ο δάσκαλος, η εκπαιδευτική. Και νομίζω ότι και τα παιδιά πολύ περισσότερο αντιλαμβάνονται τα vibe, με την έννοια πότε ο λόγος μας είναι ότι κάτι πρέπει να το πούμε. Ξεκάθαρα. Και πότε όντως το νιώθουμε και το έχουμε κάνει και εμείς και το έχουμε αφομοιώσει στη ζωή μας και το έχουμε υιοθετήσει αυτό. Και είναι πολύ ωραίο αυτό που λες, γιατί ουσιαστικά αναδεικνύει την αξία της αυτοφροντίδας ξανά, ότι εγώ χρειάζεται να με φροντίσω και μετά θα μπορέσω αυτό να το απλώσω. Πολύ ωραίο το έθεσες. Ναι. Οπότε ας ξεκινήσουμε με την αυτοφροντίδα και τα υπόλοιπα βλέπουμε. Ωραία το βάζεις έτσι. Χάρηκα πάρα πολύ για τη σημερινή μας συζήτηση. Δεν ξέρω αν θέλεις κάτι άλλο να ολοκληρώσεις ή να πεις κάτι. Νομίζω ότι ήταν αυτά πολύ ουσιαστικά και τροφή έτσι για σκέψη, και γιατί όχι, είμαστε εδώ πέρα για να συνεχίσουμε την κουβέντα και σε άλλα επίπεδα, σε άλλα θέματα. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση και πραγματικά ελπίζω από αυτούς που θα το ακούσουν, έστω και ένας που θα θελήσει να κάνει το πρώτο βήμα για την αυτοφροντίδα. Γιατί ξέρεις, είναι το πρώτο βήμα η αρχή και τα άλλα ακολουθούν. Καλή συνέχεια και να φροντίζετε τον εαυτό σας.